σε όλα τα νοσοκομεία σε όλη την Ελλάδα προκειμένου να προβάλλουν τα αιτήματά τους και συγκεκριμένα. Ναι, μεν λένε έχουμε ενισχυθεί κατά κάποιο τρόπο με το υγειονομικό υλικό, ωστόσο είναι πάρα πολλά τα κενά ακόμη. Ρωτήσαμε τον κύριο Σιώρα, τον πρόεδρο των εργαζόμενων εδώ στο νοσοκομείο, τι γίνεται με τα τεστ σε ό,τι αφορά τους εργαζόμενους, νοσηλευτικό προσωπικό και ιατρικό. Εδώ στο χώρο του επαγγελισμού είναι ελάχιστα τα τεστ και θα μπορούσε πάρα πολύ απλά, είπε ο κύριος Σιώρας, είναι περίπου 300 άτομα στη ΜΕΘ, στο τμήμα επιγόντων, όπως επίσης και στον έκτο όροφο που είναι το τμήμα του κορονοϊού, όπου εκεί θα έπρεπε να έχουν ελεγχθεί όλοι οι εργαζόμενοι, οι γιατροί και νοσηλευτές. Κάτι το οποίο δεν έχει γίνει μέχρι στιγμής. Είναι πολλαπλά τα προβλήματα, προσπαθούν να τα επιλύσουν με κάποιο τρόπο, ωστόσο τα κενά είναι αρκετά. Βλέπετε ότι αυτή τη στιγμή έχει ξεκινήσει η κινητοποίηση, οι γιατροί και οι νοσηλευτές φοράνε μάσκες, κρατούν τις αποστάσεις, καμία εξαιρετική εικόνα αυτή με την προηγούμενη παράσταση. Και αλήθεια είναι, μακάρι να υπάρχουν τέτοιου είδους εικόνες και στο μέλλον, και ελπίζουμε όλοι να γίνει πολύ προσεκτικά ό,τι γίνει την Πρωτομαγιά. Γιατί αλήθεια είναι ότι δεν είναι καιρός τώρα για να ξεφεύγουμε, τουλάχιστον μέχρι να φύγει ο κίνδυνος. Έχεις απόλυτο δίκιο, Νικό. Πάντως, για αυτούς σε ευχαριστούμε, Δημήτρη Λάπα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Για αυτούς τους ανθρώπους ο κίνδυνος είναι μέσα στα νοσοκομεία. Κάθε μέρα ζουν με αυτό το κίνδυνο. Κάθε μέρα παλεύουν με το θάνατο. Ακριβώς. Λοιπόν, πάμε να συναντήσουμε την καλή μας συνάδελφο, την Εύη Καλίνη.